Μέσα στην κοιλιά σε μια ζεστή φωλιά γεννιέται το μπρεϊνάκι μας σιγά σιγά. Ανάβουνε φωτάκια μικρά λαμπερά, το λέμε και μυαλό μεγαλώνει μαγικά. Μέσα του ανοίγουν δρόμοι θαυμαστοί, νευρώνες τους φωνάζουμε, δεν μένουν μοναχοί. Φτιάχνουν γεφυρούλες, συνάψεις τη στιγμή, κι αν δεις πιο κοντά περνάς σήμα από εκεί. Τότε αρχίζουν το κουτσομπολιό, στέλνουνε μηνύματα χιλιάδες το λεπτό. Η κάθε επανάληψη τις κάνει δυνατές και γίνονται πιο εύκολα όλα από χθες. Μάχος, οθόνες, φασαρία, πολύ κουράζουν τον εγκέφαλο, μπλοκάρει απεργή. Γι' αυτό θέλει φροντίδα, φαγητά υγιεινά, νεράκι, βιταμίνες και καλά λιπαρά. Κίνηση στο σώμα, παιχνίδι, χαρά. Ξυπνά το μπρεϊνάκι το πρωί ζωηρά, και σαν έρθει το βράδυ με ύπνο γλυκό, βάζει σε τάξη τον κόσμο το μικρό. Τότε δουλεύει εκείνο σιωπηλά, κρατά ό,τι χρειάζεται, τα άλλα τα πετά. Και φίλους θέλει να παίζει, να γελά, σε χώρο ασφαλή να νιώθει όμορφα. Κι όταν βαριέται κάποιες φορές γεννάει ιδέες φανταστικές. Φρόντισε λοιπόν το μυαλό σαν θησαυρό, είναι το μπρεϊνάκι σου το πιο μαγικό.